Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι, όπως βλέπουμε, θωρακισμένη πόρτα ασφαλείας, ιταλική. Εδώ έχουμε την κρεβατοκάμαρα, το υπνοδωμάτιό μας δηλαδή. Πολύ ωραίος ατμοσφαιρικός φωτισμός. Εκεί ακριβώς μπορεί να μπει ένα διπλό κρεβάτι. Και εδώ ακριβώς μπαίνει μια τετράφυλλη ντουλάπα. Η τηλεόρασή μας εδώ, λίγο ψηλά. Υπάρχει επικοινωνία με το σαλόνι, με αυτά εδώ τα παράθυρα, τα εσωτερικά, τα οποία μπορούν να κλείσουν και να ανοίξουν κατά αυτόν τον τρόπο. Τα τραβάμε δηλαδή λίγο, ανοίγουν για να μπορεί να αεριστεί και αυτό το δωμάτιο ή κρεβατοκάμαρα. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε και το λουτρό μας. Ένα πολύ ωραίο λουτρό, μικρό βέβαια, αλλά πολύ πρακτικό θα έλεγα. Σας ανάβω λίγο και τα φώτα έτσι να πάρετε μια εικόνα για τον φωτισμό του. Έχει παράθυρο πολύ σημαντικό για τον εξαερισμό του. Έτσι. Εδώ βλέπουμε και το καλοριφέρ του για να κρεμάμε τις πετσέτες μας. Πάμε τώρα στο χώρο του hall. Αυτός είναι. Εδώ είναι και ο πίνακας ο ηλεκτρολογικός. Φυσικά γυψοσανίδα επάνω. Και σιγά σιγά ερχόμαστε στο χώρο της κουζίνας. Αυτός είναι ο χώρος της κουζίνας. Η κουζίνα είναι ολοκαίνουρια όπως βλέπετε. Εδώ μπαίνει το ψυγείο μας. Επάνω μπορείς να βάλεις φούρνο μικροκυμάτων. Οι βρύσες εντυχισμένες στο πλακάκι του τοίχου. Εδώ μπορούμε να βάλουμε πλυντήριο ρούχων. Έτσι, και έτσι εξοικονομούμε και περισσότερο πάγκο. Και εδώ μπορούν να μπει εντυχισμένος φούρνος και εστίες φυσικά, είτε ηλεκτρικές είτε αερίου, ανάλογα τι θα επιλέξουμε να έχουμε στο σπίτι μας. Εδώ υπάρχει και ένας χώρος στον οποίο μπορούμε να τον εκμεταλλευτούμε, όπως θέλουμε εμείς. Εδώ μπαίνει το τραπέζι μας με τις καρέκλες και περνάμε στο χώρο του σαλονιού μας. Αυτός είναι το σαλόνι μας. Εκεί ακριβώς μπορεί να μπει ένας καναπές. Βλέπουμε εδώ ωραίο ατμοσφαιρικό φωτισμό. Εδώ από εδώ μεριά μπορεί να μπει μια βιβλιοθήκη, γραφείο, ό,τι εμείς θέλουμε, εν πάση περιπτώσει. Και εδώ ακριβώς απέναντι μπορεί να μπει η τηλεόραση, την οποία εμείς την έχουμε βάλει ψηλά για ευνόητους λόγους, αλλά όποιος θέλει μπορεί να την μεταφέρει κάτω. Το κλιματιστικό του, το οποίο είναι γκρι Wi-Fi, καινούριο, αφόρυβο, πολύ ωραίο, πολύ αποτελεσματικό. Τα συνθετικά κουφώματα είναι όλο καινούργια, τώρα περάστηκαν. Και πάμε λίγο να σας δείξω και την πάρα πολύ ωραία θέα του, καταπληκτική θέα θα έλεγα. Βλέπει απέναντι στον προφήτη Ηλία, είναι μνημείο της UNESCO αυτό. Έρχονται πολλοί να το επισκεφθούν και τουρίστες. Βλέπετε ότι κοιτάει και νοτιοανατολικά το σπίτι. Βλέπει και λίγο θάλασσα. Η θέα του είναι πάρα πολύ ωραία και δεν το κλείνει φυσικά τίποτα. Να σας πω λίγο και για το μπαλκόνι, το οποίο φυσικά έχει πλακάκι και χωράει άνετα ένα τραπέζι και καρέκλες για να καθίσετε να απολαύσετε το καφεδάκι σας να φάτε. Οι τέντες φυσικά είναι ολοκαίνουργιες, μόλις τις πέρασε. Αυτό είναι το σπίτι.